Ναι, αυτό βλέπω κι εγώ. Άστο. Πήγαινε από μπροστά για τράματα. Θεό, φεύγεις. Μείνε, Θεό, μείνε. Μείνε ρε, θα του πάρεις. Άρε πούστη άντρα. Λοιπόν, πρόσεχε μην μπήκε η πίσω. Το θέμα είναι το άλλο, όταν θα έρθει πίσω τι γίνεται. Αυτό θέλω κι εγώ να καταλάβω. Περίμενε. Πέρασε την λίγο εδώ που έχεις πιο πολύ χώρο. Ω, μαλακία. Θεό, μαλακία. Μείνε. Α, μωρή. Το φέρει. Άρε πούστη. Έλα, πώς, πάμε.